Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Ήθελα να ξέρω τι έχουν να πούν και τι κάνουν στη Σιωάρα. Εντάξει. Τώρα θέλεις πραγματικά να βγάλεις μια φωτογραφία για να σε κάνω χαρούμενη. Λοιπόν. Δεν σε έχω δει ποτέ στο Instagram, είναι παγίδα. Η ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε εγώ ξέρω τι κάνω, έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. Ναι, αλλά δεν ήξερα κι εγώ, δεν έχω πάει σε κομμωτήριο. Είναι εντάξει, μικρό μου κορίτσι. Δεν είδα καν μια influencer, έχει 100.000 ακόλουθους από το φαρμακείο. Ελένη. Είμαστε καλά εδώ. Λίγο πιο δεξιά, δεν λάμπεις εκεί. Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Ναι, αλλά αυτό είναι το καλό μου πράγμα. Απλώς λίγο ακόμα. Τράβα μας κάτω από πάνω. Όπως κάνει. Δεν είσαι, το πράγμα είναι λίγο εκτός. Είσαι μια χαρά εκεί. Χαμογέλασε παρακαλώ, μην κουνιέσαι. Η ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε εγώ ξέρω τι κάνω, έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. Εντάξει, τέλειο, πουπόλο. Καλό. Θα κάνει μια κίνηση. Το έκλεψες με την πονηριά του γιού σου. Πρώτα απ' όλα, τι ήθελες? Θα το πάρω με τα φίλτρα, μην ανησυχείς. Και κόψε λίγο τα χάλια, ηλίθιε. Αγχώνομαι. Έχω εφαρμόσει την κίνηση six pack, θα σου φέρω μοντέλα. Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Θα πάω να πάρω την ηλέκτρα και να ξεκινήσω. Όταν το φτιάξεις, μην το ανεβάσεις έτσι για να το δω πρώτα. Ναι. Τα σχέδια σου είναι τέλεια, αγαπητέ μου. Μπράβο. Είσαι υπέροχη. Αλλά είναι δυνατόν τώρα να μην το ψάχνουμε? Η ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε εγώ ξέρω τι κάνω, έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. Εντάξει, ίσως ο Μενέλαος, όπως το βλέπει, έχει τα δικαιώματά του. Αλλά αν είναι κάποιο είδος κλεπτομανίας, ο κόσμος δεν θα το μάθει. Η Μεντάκα θα τείνει να βγάλει το καρέκι. Λένε, φεύγω. Όχι τα ρούχα. Αν δεν τολμήσετε τώρα, κυρίες, μυρίζω, να πιάσετε οτιδήποτε. Όλα θα είναι όπως είναι γραμμένα. Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Ας μπούμε μέσα τώρα και στην αφήσουμε να ενεργήσει ανεπηρέαστα. Αυτά. Τι είναι αυτά? Που είπαμε ότι έχουμε 1/4 να συζητήσουμε. Γιατί τα έχουμε πει όλα γι' αυτό. Η ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε εγώ ξέρω τι κάνω, έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. Τότε ίσως πρέπει να πας, να τακτοποιήσει τα παιδιά και να τους δώσεις να φάνε. Ναι. Δεν θα τα τακτοποιούσαμε, αλλά δεν μπορείς να δεις τι γίνεται έξω. Είναι κρίμα. Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Είσαι καλά, είναι χάρη Θεού. Είδα την Ελένη πριν το κινητό της. Ένας κατακλυσμός έρχεται για σένα, λέει η Εμή. Η ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε εγώ ξέρω τι κάνω, έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. Και θα μείνεις εδώ για μένα, για πόσο καιρό? Δεν ξέρω πόσο θα διαρκέσει. Μη μου πεις ότι μπορεί να μην έρθει καθόλου. Η πρόβλεψη ακούγεται λογική. Γιατί να ασχοληθούμε καν με το ημερολόγιο, Αντιγόνη? Με τέτοιες περιβαλλοντικές συνδέσεις, έχουν τα χέρια τους γεμάτα με ψέματα. Έχουμε καταστρέψει τα πάντα. Η φυσική εκδικείται. Γι' αυτό δεν φεύγει για μια βόλτα. Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας.
Αν δεν κυκλοφορήσει μια λεπτομερής έκθεση, θα απολυθούν. Πρέπει επίσης να ξέρουμε πώς θα ενεργήσουμε. Δεν πηγαίνω πουθενά. Γιατί, λοιπόν? Δεν είμαστε οι μητέρες μας. Η καταστροφή είναι και η καταστροφή του περιβάλλοντος. Η Ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε «Εγώ ξέρω τι κάνω», έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. «Καλά είπες, δικό μου. Για χάρη της Αντιγόνης, τέλειωσα. Άφησα τις στιλές σου στο κρεβάτι για να κάνω φασαρία. Πραγματικά, μπράβο, Σπύρη. Δουλεύεις καλά. Γιατί όχι? Εσύ είσαι αυτός που είναι χαρούμενος. Έχω τελειώσει τη δουλειά και δεν θα σε χρειαστώ για υπερορίες». «Γιατί, πότε ζήτησα υπερορίες?» Είναι προς το συμφέρον των παιδιών μου». «Τι λέει η μικρή χαζή?» «Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας». «Τίποτα, Αντιγόνη. Άκουσε ότι θα χαλάσω τη βόλτα μας και είναι μπερδεμένη. Μπρόκολα, κρυοπαγήματα». Η Ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε «Εγώ ξέρω τι κάνω», έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. «Καλύτερα από το να τρελαθώ, Ευρώπη. Εσύ θα αποφασίσεις. Τι να κάνω?» «Αντιγόνη. Αν πρέπει να τη δω να υποτροπιάζει, θα βγω χωρίς προειδοποίηση». «Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Λοιπόν, κοιτάζω τη φωτογραφία και όλα μπαίνουν αμέσως στη θέση τους. Τι συνέβη, τι κάνεις?» Η Ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε «Εγώ ξέρω τι κάνω», έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. Μην ασχολείσαι, τα 2 λεπτά μας τελείωσαν. Αντωνία, δεν πάμε βόλτα?» «Φυσικά. Εσείς παίξτε λίγο ακόμα και θα πάμε κάπου. Έλα, ξεκίνα να δουλεύεις». «Λοιπόν, σκοτεινέ άνθρωπε». «Ναι. Ναι, τσέκαρε. Μεγάλο μπλε, η μεγαλειότητά σας, μαύρο. Τι κάνετε?» «Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας. Ας παίξουμε ένα παιχνίδι, με βασιλιάδες. Στο κινητό. Ποιο να καλέσω? Δεν είναι για παιδιά. Λοιπόν, κοίτα τη δουλειά σου. Τι υπέροχη δουλειά κάνω. Τσέκαρε το, Ανατολή». Η Ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε «Εγώ ξέρω τι κάνω», έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. «Σεντόνια σαμπάνιας, η κουβέρτα». «Σεντόνια, που είναι καλύτερα?» «Μπορείς να δεις κάπου. Έχει γούστο». «Ρετόνια είναι σίγουρα σεντόνια». «Γιατί το κάνεις εσύ?» «Και είμαι εθισμένη στο σεξ, τα είδα πριν σε ένα σαλόνι». «Λετονία?» «Έχουν μια τρύπα πλότ σε αυτά. Θα τα συσκευάσω κι εγώ». «Λετονία, πιάσαμε ένα λαβράκι εκεί μέσα». «Όχι, δεν θα μπορούσαμε να το χάσουμε». «Εγώ, Αριάδνη, ένιωσα την ανάγκη να επιβάλλω μια τάξη, να κατευνάσω τα πνεύματα, γνωρίζοντας την απαιτητικότητα της ευθυμίας σε θέματα καθαριότητας». «Θέα, ρίξε μια ματιά, Αντωνία». «Λετονία, γύρισε πίσω. Ας βγούμε γρήγορα». «Επιτέλους. Τώρα θα πάρουμε δικαιοσύνη». Η Ευθυμία, με ένα βλέμμα που έλεγε «Εγώ ξέρω τι κάνω», έκανε μια ακόμη κίνηση. Μια ακόμη προσπάθεια να επιβάλλει τη δική της αλήθεια, αυτής της υπερβολής. «Λοιπόν, ναι. Φυσικά όχι το παιχνίδι. Κερδίσαμε την πίστα. Ας πάμε να το φωνάξουμε σε όλους. Ας πάμε. Και τότε, είμαστε μικροί και αόριστοι». «Τι έλεγε, καλό που είναι». «Αχ, Αντιγόνη, που είναι η γοργόνα. Μόλις έβγαινε γιατί». «Τι έκανε», λέει. «Τι μου συνέβη στη βεράντα, Μενέλαε». Και την πήρε με το αυτοκίνητο στη στάση με τη βροχή να ξεκινάει. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Απλώς βάλαμε τα μικρά μας χέρια ο ένας στον άλλο, και βγάλαμε τα μικρά μας μάτια, εμείς, κύριε. Μενέλαε. Κύριε,